Καλημέρα σας. Καλημέρα, γιατρέ. Ησυχία βλέπω σήμερα, γιατρέ. Ναι, είναι η ώρα του φαγητού. Οι ασθενείς βρίσκονται στην τραπεζαρία. Αυτός γιατί δεν πήγε για φαγητό? Γιατί σήμερα έχουμε αυγά. Και δεν τα τρώει? Όχι, μόνο πάει και κάθεται πάνω. Γιατί? Γιατί νομίζω ότι είναι γλώσσα. Ακολουθήστε με, παρακαλώ. Ορίστε, περάστε παρακαλώ. Καθίστε. Λοιπόν, γιατί πώς πάει ο κόσμος? Περίφημα. Ήταν μια παροδική κρίση. Ελπίζω σε λίγες μέρες να είναι τελείως καλά. Αλήθεια, γιατρέ, μιλάτε σοβαρά? Και βεβαίως σοβαρά. Τι δηλαδή, τρελοί είμαστε. Ώστε πιστεύετε ότι θα γίνει καλά? Και πολύ σύντομα. Διότι όπως ξέρετε, η επιστήμη σήμερα έχει πολύ προχωρήσει και δεν έχει μόνο προχωρήσει, αλλά και προχωρεί και προχωρεί και προχωρεί και προχωρεί και προχωρεί και προχωρεί. Ορίστε, κοιτάξτε. Κι ο ψηφομάχος προχωρεί και προχωρεί και προχωρεί και ποτέ του δεν υποχωρεί. Γιατρέ, δεν τα βλέπω και τόσο καλά τα πράγματα. Σας είπα, μην ανησυχείτε. Τι να μην ανησυχούμε, δεν βλέπετε την κατάστασή του? Μην ανησυχείτε. Η κατάστασή του παρουσιάζει βελτίωση. Προχτές κρατούσε μεγαλύτερο κοντάρι. Σήμερα κρατάει μικρότερο. Και όσο πάει το κοντάρι θα μικραίνει, θα μικραίνει, θα μικραίνει, θα μικραίνει, θα μικραίνει, θα μικραίνει. Και πώς θα το καταργήσει? Εντός των ημερών. Η κονταροθεραπεία που εφαρμόζω ποτέ δεν απέτυχε. Σε λίγες μέρες θα βγει καλύτερα από πρώτα. Μακάρι, γιατί αυτό που μας βρήκε ήταν πολύ ξαφνικό. Δεν νομίζω πως ήταν εντελώς ξαφνικό. Κάποια μικρή αιτία θα υπήρχε. Καμιά, γιατρέ μου, καμιά. Ήταν βέβαια λίγο ζωηρός, λίγο τρελούτσικος που λένε. Αλλά όχι να το δούμε και με κοντά. Και πώς του ήρθε αυτή η τρέλα? Είναι μια πολύ παράξενη ιστορία. Είναι πολύ περίεργο ζήτημά του. Μια και την έχουν πει σε τόσους και τόσους, ακούστε και εσείς να πλουτίσετε τις γνώσεις σας. Ένα, δύο, γιώτα, χ. 2-1, γιώτα, χ. Τι κάνεις εκεί? Γιατί ξάπλωσες? Να δω. Τι να δεις? Τι βλάβει. Ποια βλάβη, παιδί μου? Βενζίνα θέλουμε, σήκω πάνω. Αν βενζίνα θέλετε και δεν μου το λέγατε τώρα. Πόσα να σας ρίξω? Πόσα θέλεις, Τζουτζούκο μου? 2. Ρίξε 6. Να σας ρίξω. Γιατί να μην σας ρίξω? Τα μαλλιά μας. Το καπέλο σας, ορίστε. Και επειδή πιο κάτω φυσάει πολύ, να σας δώσω και ένα σωληνάριο σολισιόν να το κολλήσετε. Αν να χαθείς βλάκα. Για δες που πέφτουνε τα ωραία πλάσματα. Στα φαλακρά τα πλάσματα. Άρα άτιμη τύχη. Δεν θα σε πιάσω από τα μαλλιά καμιά φορά. Πού θα μου πας? Εμπρός. Μαρίνα, εσύ. Ναι, γλύκα μου, εγώ είμαι. Λέγε μου όσες γλύκες θέλεις. Τα αφεντικό λύκη. Και βέβαια θα έρθω. 6.30, 7.30, 8.30. Περίμενε εκεί πέρα 3-4 ώρες και θα με φίξω το ραντεβού μου. 8 και 5 θα φύγεις. Έλα ρε Μαρινάκη, 5 πάνω, 5 κάτω, δεν χάλασε ο κόσμος τώρα. Άντε, γεια σου.
Τι ήταν, Ερίκο, καμιά παραγγελία? Ναι, ακριβώς. Μου παρήγγειλε τα ειδώνη να του χτίσω μια φωλιά. Τρελάθηκες. Τι αειδώνει μου τσαπουνάς? Το πουλάκι μου η Μαρίνα ήτανε. Α, η Μαρίνα. Απορώ τι σου βρίσκει αυτή η κοπέλα. Ό,τι βρίσκουν οι γυναίκες στους άντρες. Και με συγχωρείς που μιλάω ότι ούτω τρόπος, αλλά θα έπρεπε να έχεις μελετήσει τον φάκελο των αισθηματικών μου φρονημάτων. Λες να μη σε ξέρω. Αν δεν με ξέρεις, διότι αν μη ξέρεις θα μου λέγες. Ρίκο, τσάκωσε 3 εκατοστάρικα, πάρε και τη Μαρίνα να την πας κρουαζιέρα στη Ραφίνα. Έτσι λες. Δεν το λέω εγώ, η Μαρίνα το λέει. Και μη μου πεις όχι, γιατί θα κλατάρω σαν λάστιχο. Caraziere! Signore Caraziere! Καλώς το βατραχάνθρωπο. Buongiorno signori, come stato bene, bene? Non bene, stramazzo! Accusare, lasticare, scassare, clatare? Sì, subito! Μίχολο σκασάρε. Io Ερίκο buono garazone. Φτιαξάρε στο momento. E quando drachme? Εγώ no δράχμες. Εγώ το μόνο που θέλει προγνώστικος ποδόσφαιρος Ιταλιάνικος, capito? Το calcio, προπό! Sì. Πιο ομαδάρε, πιο μπόνο. Κατάλαβες, πιο σίγουρο. Νάπολη, Λάτσιο. Sicuro Napoli! No, Napoli retai! Αρέταλος, δηλαδή κουρέλα. Sì, Napoli Curelos! Lazio Curello! No, Napoli Curelos! Lazio Curello! No, Napoli Curelos! Capisci? Napoli Curelos! Capisci? Lazio Curello! Lazio Curelos! Napoli, capisci? Μία μπελά Νάπολη, τι ραγραρί. Τι έγινε, Ερίκο, το φούσκωσε στο λάστο μου? Όχι, η Λάτσιο φούσκωσε την Νάπολη. Τι θα πει αυτό? Βίβερε περικολοζαμέντε. Θα πει ότι η Λάτσιο φούσκωσε στο ξύλο την Νάπολη. Τι είναι αυτά που λες τώρα? Ιταλικό προπό. 2 τουρίστες τσακώθηκαν για τα ποδοσφαιρικά τους προνήματα. Κατάλαβα, θα είναι τρελάκες σαν και εσύ. Αυτοί με ξεπερνάνε. Σκέψου ότι ξεκινήσαν από την Ιταλία και ήρθαν στην Αθήνα να παίξουν ξύλο. Πάντως η Λάτσιο φαίνεται πιο δυναμική, θα κερδίσει. Η Φιωρεντίνα δεν ξέρω τι θα κάνει. Πάρε την Ιταλική πρεσβεία στο τηλέφωνο σου πει. Δεν είναι και άσχημη ιδέα. Μπράβο. Πώς το κατάλογο. Σύνελθε, Ερίκο, σύνελθε. Βάλε μυαλό. Μυαλό έχω, λεφτά δεν έχω. Θα κάνεις και λεφτά. Πώς ξέρεις καμιά συνταγή εσύ να μου πεις πώς θα κάνω τα λεφτά? Με τις οικονομίες. Ποιες οικονομίες? Αυτή είναι παλιά σύνταγη, την ξέρει και η γιαγιά μου. Καμιά καινούργια ξέρεις? Να δουλέψεις. Μη μου λες κουραστικά πράγματα. Εγώ θέλω να γίνω πλούσιος, τσάκα. Σύνελθε, Ερίκο, σύνελθε και να μ' ακούς εμένα. Γιατί εγώ σε θεωρώ παιδί μου. Το ξέρω πως με θεωρείς παιδί σου. Αλλά δεν μου λες, έλα εδώ παιδί μου, τσάκωσε τη μισή κληρονομιά προκαταβολικός και άμα πεθάνω τσακώνεις και την υπόλοιπη. Να δεις για πότε σε λέω, χρυσέ μου και κουβαρντά μου πατερούλη. Και αυτό θα γίνει. Αμήν. Θέλω όμως πρώτα να σε δω νοικοκύρη. Με γυναίκα, με παιδιά. Και με πεθερά. Βάλε με εσύ στη διαθήκη σου και αύριο το πρωί σου κάνω 3 γάμους εγώ. Καλά που το θυμήθηκα. Τι θα γίνει με εκείνη την άδεια εξόδου? Τι εννοείς? Εννοώ ότι απόψε πρέπει να βγω από τον καράζ να τσουλήσω για τη Μαρίνα. Είναι ανάγκη? Βεβαίως είναι ανάγκη. Οικογενειακή ανάγκη. Διότι όταν μου λες πως θέλεις οικογένεια και παιδιά, αυτά τα πράγματα δεν γίνονται εξ αποστάσεως. Χρειάζονται επαφή και ενσωμάτωση. Άντε τρελάκια. Με κατάφερες πάλι. Είσαι ελεύθερος. Είμαι ελεύθερος. Αλλά για να κυκλοφορήσω ελεύθερα χρειάζομαι και κάποια ελευθερία κινήσεων. Σύμπα αυτό. Μα αυτό δεν κυκλοφορείς ελεύθερα. Είναι εκατοστάρικο κόκκινο. Σταμάτης. Δεν το κάνεις καλύτερα πράσινο, δηλαδή 500άρικο Γρηγόρη, να μας πιάνει και τροχέα. Βολέψουμε αυτό και εδώ είμαστε πάλι. Έλα, δεν θέλω τσιγκουνιές. Αν δεν με καλοπιάσεις, πώς θα γίνω γιος σου? Άντε και με κατάφερες, μαλαγάνα. Ευχαριστώ. Είσαι ο καλύτερος μέλλον μπαμπάς. Άργησε πολύ απόψε. Μην ανησυχείς. Δεν τον ξέρεις τον Ερίκο. Πάντα καθυστερημένος έρχεται. Μα τέλος πάντων, τι θα γίνει με εσάς, ρε παιδιά? Πότε θα φάμε κανένα κουφέτο? Μόλις ο μνηστήρας μου κερδίσει το προπό. Καλησπέρα. Λοιπόν, αυτό είναι. Αύριο το πιάνω και τη Δευτέρα η φάτσα μου θα μοστράρει σε όλες τις εφημερίδες. Ο εικονιζόμενος Ερίκος Δελαπόρτας είναι ο μοναδικός 13άρης του 33ου δελτίου προπό. Πάρτα, Αντώνη, και σε καλή μεριά. Ποιος μας πιάνει? Τη Δευτέρα τα πιάνω και σε πιάνω αγκαζέ και πάμε για κουφέτα άδειες και κουμπάρο.
Αυτά τα ακούω 3 χρόνια τώρα. Ναι, αλλά ο χρόνος είναι χρήμα και όσα δεν φέρνει ο χρόνος τα φέρνει η ώρα. Και η ώρα επλησίασε. Τη Δευτέρα τα πιάνω, ο κόσμος τα χαλάσει. Άστα αυτά, ο πατέρας μου θέλει να σε δει. Ναι, θα με δει, αλλά θα με δει όταν πρέπει να με δει. Κουστούμαρισμένο, οικονομημένο και αρθροστολισμένο. Και να μπει μπράβο. Άργησα, αλλά πέτυχα γαμπρό 13 καρατιών. Μια και θα έχω πιάσει το 13. Σε παρακαλώ, Ερίκο, άσε τα όνειρα. Ο μπαμπάς έχει γίνει θηρίο. Θηρίο, να τον πα στο ζωολογικό κήπο. Σήμερα μου το έπορφα κοφτά. Ή τον φέρνεις αύριο να δώσει λόγο ή δεν τον ξαναβλέπεις. Η πόρτα κλείνει. Κλείνει η πόρτα. Και για μένα τον Ερίκο Δελαπόρτα. Και για τους δυο μας. Τι σκέφτεσαι? Πρέπει να έρθω αύριο, Οπωσδήποτε. Δεν σηκώνει κανένα χρόνο αναστολή. Ούτε λεπτό. Ο μπαμπάς ανυπομονεί να σε γνωρίσει. Ανυπομονή, Εγώ να δεις πόσο ανυπομονώ. Δεν μου λες, είναι βολικός, καλός, σκληρός, τι είναι? Όπως το πάρει κανείς. Λοιπόν, αύριο θα συναντηθούμε κατά τις 7 εδώ και θα πάμε μαζί στο σπίτι. Και να είσαι λίγο περιποιημένος. Οπωσδήποτε. Μαύρο κουστούμι, μαύρα παπούτσα, μαύρη γραβάτα και πένθο στο μανίκι. Ερίκο, έτοιμα τα δελτία σου. Μάλιστα. Ορίστε. Αν δεν το πιάσω τη Δευτέρα, Αντώνη, κάηκα. Αναλαμβάνω υποχρεώσεις, βλέπεις. Πάμε. Θα φύγουμε. Αν για να κάτσουμε είμαστε έτσι όπως με έκανες. Πάμε να πάρω λίγο αέρα για να συνέλθω. Γεια σου, Αντωνάκη. Γεια σας, παιδιά, και καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε. Θα την κάνω εγώ να συνέλθει αμέσως. Αλλιώς θα της κόψω τα πόδια. Πού την είναι, 10 η ώρα, πού την είναι, πού γυρίζει 10 η ώρα. Πού θέλεις να ξέρω, εμένα ρωτάς. Μη μου κάνεις πως δεν καταλαβαίνεις, εμένα δεν μου ξεφεύγει τίποτα. 10 χρόνια έχω κάνει στη δίωξη λαθρεμπορίου. Τι θέλεις να πεις? Θέλω να πω ότι και εσύ είσαι συνένοχος λαθρέας εξαγωγής. Τι εξαγωγής? Της κόρης μας, που την αφήνεις και βγαίνει λαθρέα με αυτό το λαθρέμπορο. Λάθος κάνεις, δεν είναι καθόλου λαθρέμπορος. Είναι πρώτης τάξης παιδί όπως Αν ήταν πρώτης τάξεως, έπρεπε να έρθει να με βρει να ξεκαθαρίσει τη θέση. Και αυτό θα γίνει. Πότε, μωρέ, πότε, εδώ πέρα γίναμε ρεζίλοι. Κοντεύουν να μας κρεμάσουν κουδούνια σε όλη τη γειτονιά. Καλησπέρα. Καλώς. Έλα βρε παιδάκι μου και άργησες. Δεν άργησα και πολύ, ώσπου να τα πούμε πέρασε η ώρα. Πώς θα τα είπατε κιόλας. Φυσικά τα είπαμε. Και έχεις την ανάγκη και μου το λες. Μα δεν ξέρετε τι είπαμε? Τι να πείτε, μωρά, από ό,τι λένε όλα τα άλλα λαθρέα ζευγάρια. Λάθος. Μείναμε σύμφωνοι πως αύριο το βράδυ θα έρθει να με ζητήσει επισήμως. Μπράβο, κόρη μου, να σε φιλήσω. Τον κατάφερες, Και εσύ σαν κουτορμίτη τον πίστεψα ότι θα έρθει να σε ζητήσει. Μάλιστα αύριο Κυριακή. Αύριο Κυριακή. Και για να έχουμε καλό ράθμα, τι ώρα θα έρθει αύριο? Ώρα 7 απογευματινή θα είναι εδώ. Ευτυχώς που θα έρθει 7, γιατί μέχρι τις 6 έχω μια πολύ σπουδαία δουλειά. Καλά είναι εδώ, Μια χαρά, μια χαρά. Ωραία μέρα για μπάλα, Ναι, ωραία μέρα, αλλά ήρθαμε νωρίς, θα μας κάψει ο ήλιος. Ο ήλιος θα μας κάψει. Ο διαιτητής δεν μας κάψει. Ντόπιος είναι ή ξένο? Πανσπερμία. Έλληνο-Γερμανο-Πολωνο-Γάλλο-Εβραίος. Πώς το είπατε? Τώρα το είπα, δεν ξαναλέγεται. Ένα καφεδάκι θα βγείτε? Καφεδάκι, ευχαρίστως. Μόνο μην μου βάλετε πολύ γιατί είμαι νευρικός, Μην όχι. κάνω καμιά περισκεψία. Μπράβο, μπράβο, σας συγχαίρω. Λογικός άνθρωπος. Έτσι πρέπει να είναι ο φίλαθλος. Πολιτισμένος και αξιοπρεπής. Και ψύχρεμος, προπαντός ψύχρεμος. Βέβαια. Στην υγεία σας. Έχουμε 2 ώρες ακόμα στην αρχή. Πες μου κανένα ταυλάκι. Ταυλάκι, πού να το βρούμε, να πάμε στο καφενείο? Όχι, αδελφέ. Έχω εδώ μαζί μου. Βέβαια. Εκτός αν προτιμάτε χαρτιά. Χαρτιά. Μπράβο, νοικοκύρης φίλαθλος. Καφεδάκι, τάβλη, χαρτιά. Δεν πιστεύω να έχει στο σάκο και κάνα μπιλιάρδο, Όχι και μπιλιάρδο, αλλά υπάρχει και σκάκι. Μπράβο, πολύ οργανωμένος φίλαθλος. Λοιπόν, τι θα παίξουμε? Δεν παίζω ποτέ μου τυχερά παιχνίδια. Το μόνο που παίζω είναι κάνα προπό που και αυτό γιατί υπάρχει λόγος. Τι λόγος πας? Ένα ελπίζω να κερδίσω καμιά φορά και να παντρευτώ το κορίτσι μου. Τι περιμένει το κορίτσι να κερδίσει για να παντρευτείτε? Μωρά, αυτή περιμένει. Ο πατέρας της είναι σκύλος μονάχα και τη ζορίζει. Γονιός βλέπεις, τι να κάνει. Τον κακό του τον καιρό να κάνει. Τέλος πάντων, να παίξουμε κανένα τάβλη γιατί να μην συνεχίσουμε αυτή τη συζήτηση. Τι προτιμάτε? Ας αρχίσουμε από τις πόρτες. Ωραία. Σκοπός είναι να περάσει το κατόφλι της πόρτας μας. Έτσι και το περάσει δύσκολα θα φύγει. Είδα και έπαθα για να τον πείσω να έρθει, αλλά απόψε νομίζω ότι τελείωσαν τα ψέματα. Αρκεί να κάνει καλή εντύπωση στον πατέρα σου. Γιατί το ξέρεις τι στριμμένος άνθρωπος είναι. Δύσκολα να συμπαθήσει άνθρωπο. Αλήθεια, πού πήγε σήμερα ο μπαμπάς? Στο συνέδριο των παλαιών πολεμιστών. Έτσι μου είπε.
Παναθηναϊκάκιας ρε, και καθόμουν τόση ώρα μαζί σου. Γιατί εσύ τι είσαι? Ολυμπιακάρα. Πού? Και ήπια καφέ και μαγαρίστηκα. Κλείσε αυτή την πράσινη πανούκλα και μου δίνεις τα νεύρα. Όχι κύριε, με καίει ο ήλιος, με καίει. Εμένα όμως με καίει το χρώμα. Δεν σε έκαψε ακόμα, τώρα θα σε κάψει. Να το, ψήνεται. Σιτ βρε, σιτ. Offside, τραφέο ήταν. Το κακό σου τον καιρό. Γκολάρα 100% ήτανε. Θα σας κουρελιάσουμε. Για μίλα καλά ρε, μη σε βαρέσω. Εμένα θα βαρέσει. Εσένα ρε θα βαρέσω. Θα σου κοπανίσω. Ρε, εμένα ρε. Όχι, δεν Επιτέλους ήρθες. Ευτυχώς που ήρθα, γιατί λίγο έλειψε να έρθεις να με δεις εσύ. Πού να έρθω? Στο ΚΑΠΑ Λάμδα, αστυνομικό τμήμα. Μάλωσες πάλι. Δεν μάλωσα, κάτι κουτουλιές έδωσα. Αυτά κάνεις και δεν κρατάς τη θέση σου. Κάθεσαι και μαλώνεις με τα διάφορα ρεμάλια των γηπέδων. Όχι, με συγχωρείς, δεν ήταν καθόλου ρεμάλι. Ήταν πολύ αξιοπρεπής και νοικοκύρης φύλαθλος. Νοικοκύρης και να μαλώνει δεν γίνεται. Να που έγινε. Όταν θα έρθεις καμιά φορά στο γήπεδο θα στον δείξω να δεις. Δεν έχω καμία όρεξη να βλέπω τέτοια μούτρα. Μα πώς τα έπαθες αυτά, πού τα έχεις τα μάτια σου? Μωρό, εγώ μπροστά μου τα είχα τα μάτια μου, αλλά μου ήρθε από τα πλάγια. Τι σου ήρθε από τα πλάγια? Μπάλα, φουσκωμένη. Και πώς σου ήρθε? Α, συστημένη. Να μωρέ, παίζανε κάτι ματραχαλέοι. Πέρα, πάσα ο ένας, σου το άλλος, έγινε το μάτι μου γκολ. Και πού τα άμαθες εσύ αυτά τα πάσα και τα σούτια? Πού τα άμαθα? Καλά, δεν τα ακούμε κάθε Κυριακή από το ραδιόφωνο. Αλήθεια, άνοιξε το λιγάκι. Άνοιξε το να ακούσουμε τα αποτελέσματα. Ποια αποτελέσματα? Γαμπρό περιμένουμε, δεν πρέπει να ξέρουμε τα αποτελέσματα. Ευχάριστα θα είναι, πολύ ευχάριστα. Μακάρι, εδώ εδώ. Έλα τώρα, βάλουμε καμιά κομπρέσα. Μην έρθει ο άνθρωπος και με δει σε αυτά τα χάλια και του κάνω άσχημη εντύπωση. Τι σου χωροστάω, φίλε. Πώς το γράφει το ρολόι, ένα 13. Έπιασε 13. Μπράβο, ρολόι. Και εγώ πιάσα μονάχα 7. Περιμένει ο μπαμπάς, ας το προπώ τώρα. Προπορεύσου εσύ και έφτασα. Ορίστε. Δεν μου λες, φίλε, πού κάνεις πια να έρθω το Σάββατο να παίξουμε ένα συνεταιρικό με το ρολόι σου? Δηλαδή, σαν να λέμε τώρα, ο πατέρας είναι μέσα και μας περιμένει, Αν μας περιμένει, λέει, κάθεται σε αναμένα κάρβουνα. Άστον να ψηφί και ερχόμαστε αργότερα. Μα τι είναι αυτά που λες? Είναι από τη συγκίνηση που θα περάσω το κατόφλι της ευτυχίας. Έλα, μην κάθεσαι, μπες μέσα. Να μπει κανείς ή να μην μπει. Ιδού η απορία. Ας μπω, τι να κάνω. Εντάξει, ωραίο σπίτι έχεις. Καληνύχτα. Πού πας? Από εδώ είναι ο μπαμπάς. Τι να τον κάνω τον μπαμπά? Είδα το σπίτι, μ' αρέσει, σε παίρνω. Τι? Ελάσε τα αστεία τώρα και πάρε ύφος χαρούμενο. Γιατί, πώς είμαι, τι έχω? Είσαι κρεμασμένος είσαι. Εσύ γκρεμασμένος πρέπει να είμαι. Για γαμπρός πάω, θα αλλάξουμε τώρα τα έθιμα. Έλα, κάτσε. Πάω να το πεις λίγο τον μπαμπά, Τον μπαμπά, επιμένει σήμερα. Μπαμπά ήρθε. Ήρθε. Α, ήρθε. Φέρτε τον μέσα να τον γνωρίσω κι εγώ. Ερίκο, έλα να σε γνωρίσει ο μπαμπάς. Καλησπέρα σας, πώς είστε? Έλα βρε παιδάκι μου, μαύρα μάτια κάνα μας να σε δούμε. Ολυμπιακάκια! Ο Παναθηναϊκάκιας! Πώς? Ήρθε να ζητήσει το χέρι της κόρης μου. Τι άλλο? Υπάρχει και κάτι άλλο. Ποιο είναι αυτό? Το πότε το δικό μου. Πώς? Κάτι λοιπόν. Μπράβο, sweet bake ο μπαμπάς. Με κάρφωσε στα δίχτυα. Έξω από το σπίτι μου. Έξω βρε. Και να θέλεις δε με. Και χάρηκα για την γνωριμία. Τα λουλούδια. Απ' την πόρτα ήρθα από το παράθυρο. Φερουέλα φανταστικό. Τι έχεις και πας έτσι? Βλάβη πίσω στον πόρτ μπαγκάζ. Πόρτ μπαγκάζ. Ναι, εδώ πίσω δηλαδή. Από τι το πας? Από κλωτσά. Άλογο σε χτύπησε. Όχι μουλάρι, ο πατέρας της Μαρίνας. Η Μαρίνα είναι κορίτσι από σπίτι. Ναι, και ο πατέρας της μουλάρι από Σταύλο. Αλλά πού θα μου πάει ο Ολυμπιακάκιας? Δεν θα τον πετύχω πουθενά. Θα τον κάνω να χτυπηθεί κάτω. Για στάσου, πού μαλώσατε? Στο γήπεδο. Και σε κλώτησε? Όχι, την κλωτσά μου την έδωσε στο σπίτι. Για στάσου, γιατί εσύ θα με τρελαίνεις. Μαλώσετε στο γήπεδο και σε κλώτησε στο σπίτι. Πώς γίνεται αυτό? Ένα που έγινε.
Εγώ πήγα να ζητήσω το χέρι της Μαρίνας και αυτός μου έδωσε το πόδι του. Σουτ και με κάρφωσε στα δίχτυα, στην κουρτίνα δηλαδή. Γιατί? Δεν του άρεσαν τα ποδοσφαιρικά μου φρονήματα, λέει. Κόκκινος αυτός, πράσινος εγώ, η κατάληξη ήταν να τα βάψει μαύρα η Μαρίνα. Και σου δώσε γερή κλωτσιά? Μύτο, με πέταλο. Αφού φοβάμαι ότι έχει κακοφορμήσει και έχει πριστεί και θα έχω ιστορίες, μου φαίνεται. Για να δω, βρε. Ναι, σιγά μην κάνω στριπτής μες στη μέση του δρόμου τώρα. Τότε να πας σπίτι να βάζεις μια κομπρέσα. Πάω κι αν δεν δω καλυτέρευση, αύριο το πρωί είμαι για το Ίκα. Κύριε Ρίκο, μπορώ να βγω? Ορίστε κυρία Μελπομένη, περάστε. Καλή, τι κάνετε εκεί, κύριε Ρίκο? Ζεστές κομπρέσες βάζω. Όχι ζεστές, κρύες θέλετε να πείτε. Ζεστές, ζεστές. Ορίστε εκεί η απόδειξη για να πιστείτε. Σιγά καλέ, με κάψατε. Όχι, μη φοβάστε. Οι ζεστές κομπρέσες κάνουν ωραίο δέρμα, μην ανησυχείτε. Και πού πρόκειται να τις βάλετε αυτές τις κομπρέσες? Σε μέρος που δεν λέγεται. Γιατί δεν λέγεται? Γιατί είναι ακατάλληλων διανηλίκους. Α, κατάλαβα. Θα έχετε βγάλει κανέναν καλόγερο. Χάσατε. Μαύρος είναι, αλλά καλόγερος δεν είναι. Τι είναι? Άσε με, κυρία Μελπομένη, και πονάω τώρα. Άσε με. Τότε να σας βοηθήσω εγώ που ξέρω από αυτά. Πώς ξέρεις δηλαδή? Έχω κάνει νοσοκόμα στον πόλεμο. Του 12. Μάλιστα. Τότε θα έχεις δει πολλά εσύ. Για πες μου. Θα σας κάνω εγώ περδίκι. Μωρέ, κάνε με και μπεκάτσα. Φτάνει να ξαπριστώ, να μην πονάω. Και αν θέλετε να μάθετε, οι κομπρέσες σε αυτές τις περιπτώσεις δεν κάνουν τίποτα. Μπα, τι μου λες? Βέβαια, η καλύτερη θεραπεία είναι το σίδερο. Ποιο σίδερο? Το ηλεκτρικό. Το βάζεις στην πρίζα και ύστερα σιδερώνεις το πονεμένο μέρος σαν μπουκάμισο. Ωραία, τι μου λες? Βέβαια. Τότε να ξαπλώσω και να μου κάνεις ό,τι θέλεις. Μάλιστα. Βρέξε με, σιδέρωσέ με και κάνε μου και τσάκιση. Έτσι. Πώς αισθάνεστε, καλύτερα? Πώς ανακουφίζουν. Σιδέρωνε. Μη σταματάς καθόλου. Είδατε που σας έλεγα εγώ ότι ξέρω από γιατροσόφια. Μπράβο, αδελφή του Ελέου. Όπως με ζέστανες, ο Θεός να σε δροσίσει. Μελπομένη. Αχ, ο άντρας μου είναι. Μια στιγμή θα επιστρέψω αμέσως. Μην κουνηθείς. Μια στιγμή. Έφτασα. Ψεματίστηκα, τσουρουφλίστηκα. Τι πάθετε, κύριε Ρίκο? Ανάθεμα, σε Μελπομένη. Με έκαψες γειτόνισσα. Καρκούργα, δολοφόνισσα. Νερό. Πώς είστε, κύριε Ρίκο, σήμερα? Πώς να είμαι, κυρία Μελπομένη, έτσι που με κατάντησες? Ούτε ανασθενάρης να ήμουν. Δεν με σβήνει ούτε ο πυροσβεστικός λόχος. Ναι, θα σβήσει μόνο του. Θα σβήσει μόνο του. Ναι, μη στεναχωρείτε. Τι είναι αυτό που έχετε εδώ πίσω σας? Προφυλακτήρας για το τραύμα. Χριστός και Απόστολος. Μη στηθείτε, κύριε. Πού πάτε, πίσω στην ουρά? Όχι, μα υπάρχει λόγος. Τι λόγος? Είμαι ενδιαφέρουσον, δεν βλέπεις, Χριστιανέ μου. Περάστε. Καλημέρα, κύριε Αριστίδη. Καλώς το κορίτσι μας. Ο Ρίκος δεν είναι εδώ? Όχι, δεν φάνηκε σήμερα. Μήπως είναι άρρωστος? Μπορεί. Χθες δεν ήταν τόσο καλά και μου είπε πως σήμερα θα πήγαινε στο Ίκα. Μα τι έχει? Έλα τώρα που κάνεις πως δεν ξέρεις. Τσαμολάει ο πατέρας στην ποδά και όποιον πάρει μπάλα. Αυτή η μπάλα φταίει. Αρπαχτήκανε στο γήπεδο και λύσαν τις διαφορές στο σπίτι. Μην ανησυχείς, αφού και ο πατέρας σου πηγαίνει στο γήπεδο θα τα φτιάξουν και αφού ταιριάζουν θα συμπεθεριάσουν. Αποκλείεται. Ο πατέρας μου είναι έξω φρενών. Και ο Ερίκος το ίδιο. Με συγχωρείς, το τηλέφωνο. Ναι, εγώ είμαι. Έξω από το Ίκα. Και όπως φαίνεται θέλω καμιά εβδομάδα για να ξεμπλέξω. Τι? Ποιος είναι εκεί, η Μαρίνα? Και ανησυχεί για την υγεία μου? Όχι, να της πεις να μην ανησυχεί. Όπως δεν ανησυχώ κι εγώ. Και να ξεκουμπιστεί να φύγει, γιατί δεν θέλω να την ξαναδώ στα μάτια μου. Εγώ δεν είμαι ούτε του κλώτσου ούτε του μπάτσου. Είμαι γαμπρός περιζήτητος εγώ. Έτσι πες της.
Ο Ερίκος ήτανε. Ναι. Πες μου, κύριε Αριστίδη, τι σου είπε? Τίποτα. Έλα, σε παρακαλώ. Βλακίες του Ερίκου. Έλα, πες μου. Μου είπε ότι δεν θέλει να σε ξαναδεί. Ώστε έτσι σου είπε. Είδα τώρα, μην το παίρνεις κατάκαρδα. Δεν ξέρεις τι τρελάκιας είναι ο Ερίκος. Εγώ όμως τον αγαπώ. Και αυτός αγαπάει. Όλοι μας αγαπούμε. Εγώ σε θεωρώ σαν κόρη μου. Και αν δεν είχες πατέρα, θα γινόμουν εγώ πατέρας σου. Και αν δεν είχες νηστήρα και ήμουν εγώ νεότερος, θα ερχόμουν να συζητούσα τον πατέρα σου. Ευχαριστώ, κύριε Αριστίδη. Είσαι πολύ καλός. Αντίο. Πού πας? Θα πάω να τον βρω. Άσε να του περάσουν πρώτα τα νεύρα και θα έρθει αυτός ο ίδιος να σε βρει. Όχι, κύριε Αριστίδη, θα πάω εγώ να τον βρω. Πώς θα πας? Θα πάω με το λεωφορείο. Γεια, έλα μαζί μου. Κύριε Αριστίδη, τα λεφτά που σου προστάω. Ευχαριστώ. Θανάση, μια και πας κάτω, πάρε και την κοπέλα, δικό μας κορίτσι είναι. Άδειος πάω, ας έρθει. Ευχαριστώ. Σιγά, κύριος, μη χτυπιέσαι έτσι. Με συγχωρείτε, κύριε, είμαι λιγάκι νευρικός, κύριε. Σιγά, κύριε, υποφέρουμε. Από τι, αν επιτρέπετε? Από αϊπνή. Το βλέπω. Και είναι κολλητική η αϊπνία σου. Ας μπορούσα να κοιμηθώ ένα λεπτό της ώρας και τι στον κόσμο. Έτσι, από εδώ το κεφαλάκι σου. Φρόντισα και σου φέρα τη μαξιλάρι. Έλα, ορίστε. Μέτρα μέχρι τα 1000 και θα κοιμηθείς αμέσως. Λες. 1, 2, 3. Άσε, τα 998 τα μετράω εγώ. Κακό πράγμα η αϊπνία. Εγώ κοιμάμαι σαν αγγελούδι. Σιγά, κυρίως, θα φτερά σου. Περάστε ο πρώτος μέσα. Άστον αυτόν, δεν έχει τίποτα. Φέρ' το ένα υπνοτικό και ένα ξυπνητήρι και είναι εντάξει. Να περάσω εγώ που καίγομαι. Περάστε. Καλή λευτεριά, μαντάμ. Ευχαριστώ, επίσης. Α, ναι, στο μήνα μας είμαστε και οι δυο. Καλημέρα, δόκτωρ. Καλημέρα. Τι έχεις εσύ? Φωτιά στα μπατζάκια μου, γιατρέ. Κάηκα. Κάηκες? Μάλιστα. Πού κάηκες? Εδώ πίσω, στο πρώτο μπαγκάζ, ορίστε. Να σας δείξω. Δεν χρειάζεται. Δεν έχεις τίποτα. Δεν έχω τίποτα. Τίποτα. Και πού το είδες, γιατρέ, πως δεν έχω τίποτα? Γιατρομάτισης. Όρεξη για κουβέντες έχεις? Ίσα ίσα που δεν έχω καθόλου όρεξη. Δεν έχεις όρεξη? Όχι. Γιατί δεν μου τα είπες από την αρχή? Θα σου γράψω ένα ορεκτικό. Τι ορεκτικό, γιατρέ, για να φάω? Ναι. Εγώ έχω έγκαμα, γιατρέ, δεν έχω... Πολυλογάς είσαι, το κατάλαβες? Για βγάλε έξω τη γλώσσα σου. Τη γλώσσα μου. Ναι. Γιατρέ, Τι είναι? έτοιμη είναι η ένεση. Δώστε Η μου. κοπέλα περιμένει. Τι έγινε? Ναι, λιποθύμησε. Φέρ' τον ευθέρα. Γρήγορα. Σιγά, άνθρωπε, τι βαράς έτσι. Σιγά. Τι έπαθες, τρελάθηκες? Με συγχωρείς, γιατρέ, με εσείς, αλλά με πείραξε ένεση, βλέπεις. Και αν καταλάβω από τα σκαμπίλια που μου έδωσες, πολύ βαρύ χέρι έχεις, μωρά, αδερφέ μου. Τέλος πάντων, να τελειώνουμε. Τι είπαμε πως έχεις εσύ? Εγώ, φλόγος έχω. Πού την έχεις? Εδώ την είχα, αλλά τώρα την έχω παντού. Καλά, καλά. Θα σου γράψω μια αληθή. Θα λείπεσαι 3 φορές την ημέρα. Πρώτου φαγητού ή μετά? Ό,τι ώρα θέλεις. Και να μείνεις ξαπλωμένος μια ολόκληρη εβδομάδα. Μπρούμουτα ή ανάσκελα? Όπως βολεύεσαι. Μάλιστα, γιατρέ. Μένω υπόχτω. Παρακαλώ. Τίποτα άλλο? Τίποτα άλλο. Και να ξανάρθεις την ερχόμενη εβδομάδα να σε ξαναδώ. Τι να με ξαναδείς, γιατρέ? Μήπως με είδες σήμερα? Θα σου στείλω μια φωτογραφία του τραύματος να με θυμάσαι. Αστεία, γιατρέ. Καλημέρα. Καλημέρα.
Νερικό μου, τι έπαθες, πώς είσαι? Ναι, ευχαριστώ πολύ, Δεσποινής, για το ενδιαφέρον σας. Αλλά δεν σε ξέρω, δεν με ξέρεις, δεν ξερενόμαστε. Πού πας? Σιγά τρελή, με πόνεσες. Εγώ δεν είμαι τρελή, εσύ μου κάνεις τον τρελό για να ξεφύγεις. Αλλά δεν θα μου γλιτώσεις. Ναι. 3 χρόνια με κοροϊδεύεις. Θα σε κυνηγήσω όπου κι αν πας. Κυνήγαμε. Πού πας? Έχεις υποχρεώσεις απέναντι. Όχι, καμιά υποχρέωση δεν έχω. Ό,τι υποχρεώσεις είχα τις ξόβλησα με μια κλωτσά. Και τώρα είμαι ελεύθερο πουλί. Ώστε έτσι, βιτριόλι θα σου ρίξω. Όχι, μη! Πιάστε την βιτριολίστρια. Με συγχωρείτε. Τι συμβαίνει? Τα μάτια μου, κύριο, και κίνδυνος θάνατος, καυστικό υγρό μου. Σας παρακαλώ, αφήστε τη Δεσποινίδα να... Όχι, όχι, μη ανοίξεις, μη! Σας παρακαλώ κύριε, τι θα γίνει, θα μου κλείσετε το μαγαζί? Προκειμένου να μου κλείσει εμένα τα μάτια, να στο κλείσω 100 φορές. Σας παρακαλώ κύριε, σας παρακαλώ. Τώρα, βέβαια, εσένα τι σε νοιάζει, γυαλιά θέλεις να πουλάς. Έλα σε παρακαλώ, έλα σε παρακαλώ. Τι ελέγχεις εκεί πάνω? Να το βιτριόλι στην τσάντα. Να ορίστε, δεν έχω βιτριόλι. Όχι, μία, άστα, το βλέπω. Το προαισθάνομαι να μου έρχεται. Κατέβα κάτω, θα γίνουμε ρεζί. Πείτε να κατέβω. Δεν φεύγω. Ούτε κι εγώ φεύγω. Φύγετε αμέσως. Φύγετε αμέσως γιατί θα τηλεφωνήσω στην άμεσο δράση. Εμπρός, έξω να πάτε να λύσετε τις διαφορές σας. Θα φύγω, κύριε, μην ανησυχείτε. Εσένα δεν θέλω να σε ξαναδώ στα μάτια μου. Και να πάω να φορέσεις φουστάνια. Γιατί δεν είσαι άντρας, είσαι γυναίκα. Τι είμαι γυναίκα, ο Ερίκος γυναίκα. Ας γελάσω. Έλα Χριστέ και Παναγία. Και ευχαριστούμε πολύ για την περιποίηση. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Αριστίδη, ήρθα, καλημέρα. Περαστικά σου, πώς είσαι? Μια χαρά, οι 5 μέρες αναρωτική με κάνανε περδίκη. Και παραδόξως η αληθή που μου έδωσε ο γιατρός μου έκανε καλό. Ναι. Κοίταξε τώρα τη δουλειά σου και να αφήσεις τα γήπεδα και τις τρέλες. Είδες τι σου έκανε το ποδόσφαιρο? Όχι το ποδόσφαιρο, το κλωτσόσφαιρο μάλλον του πεθερού μου, δεν τα πάμε. Τώρα αυτά περάσανε. Δεν περάσανε καθόλου, να ένα σημάδι μου έχει μείνει εδώ πέρα. Πάντως η Μαρίνα είναι εξαίρετο κορίτσι. Κάθε μέρα μου τηλεφωνούσε για να μάθει πώς είσαι. Άστα αυτά και δεν συγκινούμε πλέον εγώ. Της υποσχέθηκα μάλιστα πως θα βρω τον πατέρα της να τα συμβιβάσω. Όχι, δεν θέλω συμβιβασμούς. Εγώ με τον άκρον. Εξτρέμ. Έλα τώρα, αφού την αγαπάς τη Μαρίνα. Ποιος εγώ αγαπάω τη Μαρίνα? Πολύ κακός καρδιολόγος είσαι. Αλλά κι αν την αγαπούσα ακόμα, αφού έχει πατέρα Ολυμπιακάκια, τέρμα τα δίφραγκα. Λόγια. Εγώ θα μιλήσω του πατέρα της και θα κοιτάξω να τον φέρω στα νερά μας. Όχι, να μην τον φέρει στα νερά μας. Ρίχτονε στα βαθιά νερά να πνιγεί. Ρίχτονε στις Λαρίσεις στο ποτάμι να κάνει γαργάρες και μπουρμπουλήθρες να ευχαριστηθεί η ψυχή μου. Εμένα αυτό, κύριε Αριστίδη, που μου έκανε ο πεθερός μου, θα το πληρώσει πολύ ακριβά. Έχω να του κάνω λαχτάρες εγώ, λαχταριστές. Παναθηναϊκός! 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 Καλημέρα σας, κύριε Ολυμπιακάκια. Τι κάνει η Δεσποινής κόρη σας? Άφια από εδώ χάμαρε. Μη σου φέρω τη λάστρα στο κεφάλι. Μη στεναχωριέσαι. Ελλάδα με τα μέτρα μας. Ας είναι καλά ο Βρανόπουλος. Πήγε, θα σε καταβρέξω. Και γι' αυτό Ελλάδα με τα μέτρα μας. Άλεξ, το Αλεξιβρόχιον. Σε κουμπίσου γρήγορα γιατί αρπάζω την καραμπίνα και κατεβαίνω κάτω. Γέμισε την να την έχεις έτοιμη γιατί θα ξαναπεράσουμε. Goodbye, father. Goodbye. Bye bye. Τι συμβαίνει, πατέρα? Ορίστε. Καμάρος τον προκομμένος. Ήρθε εδώ πέρα να μας πικάρει με τις παντιέρες του και με τις ζουρλοπαντιέρες του. Δεν το περίμενα ποτέ αυτό από τον Ερίκο. Από αυτό τώρα μάλι όλα τα περιμένεις. Αλλά αν τολμήσει να ξαναπεράσει, θα τα πούμε από κοντά. Άντε τώρα, πάμε μέσα. Μπρος. Λοιπόν, μάγκες, τσακώστε από ένα ταλαράκι ο καθένας και αύριο συγκέντρωση στο ίδιο μέρος. Με τις ντροκάνες και τις καραμούζες σας, σύμφωνοι? Να φέρουμε τις φρεντόνες. Όχι, δεν θέλουμε όπλα. Πάμε για ειρηνική καζούρα. Εντάξει, πρωτοπολίκαρο. Σύμφωνοι, αρχηγέ. Να βρείτε μονάχα 5-6 φωνακλάδες ακόμα, έτσι. Δεν θα μας δώσει τίποτα για προκαταβολή. Ορίστε. Πάρτε και αυτές τις σοκολάτες και από αύριο έχει ένα δεκαρικάκι ο καθένας. Άντε, μπράβο.
Τι θέλεις, Θανασάκη? Τον πατέρα σας τους πήρες, Μαρίνα. Είναι ανάγκη. Κύριε Γρηγόρη, φυλάξου. Δεν τρέχει, ρε. Αυτός που σε κατάβρεσε, αύριο θα έρθει να σου κάνει λαχτάρες. Και εσύ που το ξέρεις. Αφού μας έδωσε και σοκολάτες. Και μας είπε πως αύριο θα μας δώσει και από ένα δεκάρικο. Δεκάρικο δίνει αυτός. Εγώ δίνω 20. Εγώ δεν θέλω τίποτα, κύριε Γρηγόρη. Εγώ είμαι Ολυμπιακός και δεν πουλιέμαι. Τότε γιατί πήγες μαζί? Για να πάρω το τάλιρο, κύριε Γρηγόρη. Από το κορόιδο το Παναθηναϊκάκι. Γεια σε Θανασάκη, λοιπόν, άκουσε τι θα κάνεις. Θα μαζέψεις όσους Ολυμπιακούς μπορείς και θα τους πας αύριο το μεσημέρι στο γιαπί του Μπούκουρα. Κατάλαβες? Να μαζέψω και εθνικούς και προοδευτικούς. Μόνο μάζεψε και προοδευτικούς και δεξιούς και αριστερούς και του κέντρου και ό,τι διάλογο άλλο μπορείς. Εντάξει, κύριε Γρηγόρη, θα σου μαζέψω ολόκληρη συμμορία. Γεια σου, ρε Θανασάκη. Άντε, γεια σου. Δεν πιστεύω και εσύ να γίνεις αντιμπόης, να κατέβεις στα επίπεδα αυτού του τρελού. Ωραία, θα κατέβω και θα παρακατέβω. Θα πάω να τον εσπάσω στο ξύλο. Θα σου τον εγιαουρτώσω. Έχει να γίνει αύριο, θα γελάσει το παρδαλό κατσίκι. Καλώς το κορίτσι μας. Πώς από εδώ? Ήταν ανάγκη να έρθω. Πού είναι αυτός ο προκομμένος? Σχόλασε από νωρίς. Βλέπεις τώρα στη δουλειά μου πήρα ένα πατριωτάκι μου και βρίσκει την ευκαιρία και μου το σκάει. Πώς είσαι έτσι, τι έπαθες? Αυτός μου είπε ότι πέρασε σήμερα από το σπίτι σου. Πέρασε, αλλά πώς πέρασε? Πώς πέρασε? Με ένα αυτοκίνητο με μια πράσινη σημαία και με μια ζουρλοπαντιέρα. Καλά, τι πέρασε να κάνει? Παρέλαση? Πέρασε για να πικάρει εμένα και τον πατέρα μου. Ρεζιλίκια πράγματα, κύριε Αριστίδη. Ρεζιλίκια. Και βρήκε και κάτι παιδιά που τα πλήρωσε για να κοροϊδεύουν τον πατέρα μου. Να τα μας. Δεν θα είμαστε καλά. Δηλαδή αυτός είναι επικίνδυνος τρελός. Και ο πατέρας σου τι έκανε? Βγήκε και τον κυνήγησε. Και όπως μάθαμε θα περάσει και αύριο. Και όχι τίποτα άλλο. Ο πατέρας μου είναι νευρικός και έχει και όπλο. Φοβάμαι, κύριε Αριστίδη, μου φοβάμαι. Μη φοβάσαι τίποτα. Δεν θα τον αδείσω εγώ. Και θα κοιτάξω να τα συμβιβάσουμε τα πράγματα. Ευχαριστώ, κύριε Αριστίδη. Με έχεις κλαβώσει. Άι στο καλό και να μην είσαι ήσυχη. Αύριο μπορεί να περάσουν να πιάσω και τον πατέρα σου. Ευχαριστώ. Αντίο. Να τα μας. Δεν μας έφτανε ο ένας, αποκτήσαμε και άλλο. Μπρος, πήγαινε γρήγορα μέσα. Μπρος. Πω πράγμα που έχω σήμερα! Να τρώει μάνα και του παιδιού να μην δίνει. Γεια σου, Ανέστη. Γεια σου, Λεβέντη Γρηγόρη. Θες καμιά τσιπούρα? Όχι, κάτι άλλο. Θέλω σήμερα τη βοήθειά σου. Σ' ό,τι μπορώ, πρόθυμος. Θα περάσει από το σπίτι κάποιος Παναθηναϊκάκιας να μου κάνει καζούρα, επειδή έχουμε κάτι διαφορές. Γι' αυτό θέλω σήμερα τη συμπαράστασή σου. Εντάξει, κυνήγα τον εσύ να περάσει από μπροστά από εδώ και ξέρω εγώ πώς θα τον περιποιηθώ. Θα τον κάνω του αλατιού. Ευχαριστώ, Ανέστη. Γεια σου. Λοιπόν, Μάτσο. Μιλάω, Πού κοιτάς? Αεροπλάνο. Ακούω. Λοιπόν, η μάνικα θέλει τέχνη. Έτσι την πιάνουμε. Έτσι την ξεκρεμάμε. Έτσι την κουνάμε. Και η βενζίνη να πέφτει πάντοτε μέσα, Ποτέ απόξω. Εγώ θα λείψω κανένα 2 ώρες. Κοίταξε, μην το κουνήσεις από εδώ, γιατί θα σε απολύσω. Τι είναι αυτά που λες, κύριε Αριστίδη? Θα αφήσουμε τους νεοσύλλεκτους και θα φύγουμε? Σε προειδοποιώ για να είμαστε εξηγημένοι. Δεν χρειάζεται να με προειδοποιείς καθόλου. Θα παραμείνω εδώ πιστός φρουρός εις το καθήκον, εντάξει? Ωραία. Έτσι την πιάνουμε. Έτσι τη σηκώνουμε. Έτσι την κουνάμε και έτσι την κοπανάμε. Πού πας? Θα σε διώξει, δεν άκουσες τι είπε? Όχι, μωρέ, όλο λόγια είναι αυτός. Είναι πολύ καλός άνθρωπος. Ασχέτως αν εμείς είμαστε ντενεκέδες. Λοιπόν, σε μία ωρίτσα είμαι εδώ πέρα, έτσι. Καλώς τον Ερίκο. Καλημέρα. Μιχάλη μου, σήμερα θέλω ένα αμάξι πάρα πολύ γερό. Και τεθωρακισμένο να είναι τόσο το καλύτερο. Τι για επιχειρήσεις θα πας? Περίπου. Τυχερός είσαι. Μου είχε αφήσει ένα στρατιωτικό. Έλα να σου το δείξω. Κι αν σου κάνει πάμε. Πάμε, τι καθόμαστε. Προδοσία, πέσαμε σε νέδρα. Κάποιος μας πρόδωσε. Ρίξτε του! Καλυφθείτε! Ο εχθρός διαθέτει και ατομικά ζαρζαβατικά όπλα.
εμένα. Βοήθεια Παναθηναϊκή. Μη ερώτηση. Να σε κάνω τώρα, ρε. Το λάβαρο. Σε κάνω τώρα, ρε. Όχι. Ήτονε. Δεν υπάρχει κανείς. Αξιοπρέπεια. Τι γίνεται εδώ? Ολυμπιακό-Παναθηναϊκός πόλεμος. Πάμε στο τμήμα να τα πούμε καλύτερα, να μην γίνουμε ρεζίλοι στους πιτσιρίκους της γειτονιάς. Νοικοκυρέοι άνθρωποι. Τι τρέχει, βρε τρελέ. Ο Κυριαριστίδης, πώς από εδώ? Ήρθα να σας το συμβιβάσω. Ήρθες καθυστερημένος. Τώρα δεν μας συμβιβάζει ούτε ο ΙΕ. Να σου στήσω από εδώ, πεθερός μου. Πάρ' τον. Προδείτε. Προδείτε με. Προδείτε. Κύριε Αριστίδη, πού είστε, μη με καταλείπεις, Μη φοβάσαι, βρε τρελέ, ο κύριος διοικητής είναι δικός μου άνθρωπος. Δικός μας άνθρωπος είναι. Τότε να φύγουμε, τι καθόμαστε, κάτσε κάτω. Κύριε Αριστίδη, κάνω μια χάρη, σε παρακαλώ. Τηλεφώνησε στο μηχάνη που νοικιάζει τα αυτοκίνητα να πάει να παραλάβει το τάμαξ. Το έχουμε παρατήσει στο πεδίο της Μάγης. Έλατε μαζί μου, Σιρίου. Κύριε Αριστίδη, μη φύγεις, γιατί όσο πάμε μπαίνουμε πιο βαθιά, το βλέπεις. Για περάστε μέσα στο το κύριος διοικητής. Τι, χωριστά δωμάτια δεν έχετε? Ναι, θα σου δώσω με ένα μελουτρό. Ορίστε, περάστε πρώτος. Λοιπόν, είστε ευχαριστημένοι τώρα? Σε μένα το λες. Στον κύριο Ηρώδη από εδώ να το πεις. Γρηγόρη με λένε. Μωρέ, Ηρώδης είσαι. Επιστράτευσε όλα τα παιδάκια από ηλικίας 10 ετών και κάτω και τα ρίξε στην αυμαχία της οδού Σαλαμίνος. Αλλά έχει χάρη που είμαστε μέσα. Δεν θα βγούμε έξω. Τι θα κάνεις, ρε? Τι θα κάνουμε? Θα με ξανακουβαλήσουνε μέσα. Να σου δώσω μία να γίνεις ένα ματακάνγελο. Όχι σε μένα, φύλακες γρηγορείτε. Κύριε Αριστίδη, έλα μέσα, γιατί δεν τα βλέπω καλά τα πράγματα με δάφτυνα. Σκάσε, βρε. Δεν μπορείς να σκάσεις. Έσκασε αφεντικό. Αφεντικό του είστε? Δυστυχώς, τι να κάνω. Η κόρη μου μίλησε με τα καλύτερα λόγια για σας. Και για μένα τι λέει, Λέει πως άμα βγούμε από εδώ μέσα και τολμήσει να σε ξαναδεί, θα της κόψει τα πόδια. Αυτά τα λες εσύ, δεν τα λέει η Μαρίνα. Η κόρη σου πεθαίνει για μένα. Σιγά τον κλόμπο. Εγώ λέω να τα αφήσετε αυτά και να συμφιλιωθείτε. Και έτσι και συμφιλιωθείτε, θα σας βγάλω αμέσως από εδώ. Θα μιλήσω στον κύριο διοικητή και θα τα κανονίσω. Εντάξει, εγώ συμφιλιώνομαι. Όχι για τίποτα άλλο δηλαδή, αλλά επειδή είναι Σάββατο και πρέπει να γράψουμε και κανένα προπό. Εσείς τι λέτε, κύριε Γρηγόρη, θα τα φτιάξετε? Αν είναι να βγούμε από εδώ μέσα, κομμάτια να γίνει. Ωραία, πολύ ωραία. Πάω να δω αν ήρθε ο κύριος διοικητής. Να πας. Καλημέρα σας, κύριε διοικητά. Βρε καλώς τον Αριστίδη. Πώς από εδώ? Πιάσανε δυο δικούς μου και ήρθα μαζί τους. Γιατί τι κάνανε? Παιδιαρίσματα, μαλώσανε και το ποδόσφαιρο. Μαλώσανε για το ποδόσφαιρο. Δεν βαριέσαι, παιδιά είναι. Παιδιά είναι, αλλά λίγο μεγαλούτσικα, 40-50 ετών. 40-50 ετών. Μήπως είχαμε τίποτα αίματα? Όχι, όχι, μόνο φωνές και τσακώματα. Δηλαδή, τι φωνές και τσακώματα? Ο ένας φωνάζει ζήτω ο Ολυμπιακός, ο άλλος φωνάζει ζήτω ο Παναθηναϊκός. Διατάραξη της κοινής ησυχίας, τους κουβαλήσαν εδώ. Α, καλά. Ο ένας μάλιστα είναι υπαλληλός μου, αυτό σε παρακαλώ θερμός. Άφησέ τους να πάνε στην ευχή του Θεού. Καλά, αφού μου το λες εσύ θα τους αφήσω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Επιτέλους μόνοι. Ρε παιδιά, καναμολύβει κανείς? Περσεύει κανένα δελτίο. Γιατί παίζεις και εσύ προπό? Πώς δεν παίζω? Ανάγκες έχω, κόρη της Παντριάς έχω και πρίκα πρέπει να της δώσω. Πώς δεν παίζω? Τότε πάρ' τα όλα, αφού πρόκειται για την πρικοδότηση της Μαρίνας. Και σου εύχομαι να το πιάσεις και να είσαι ο μοναδικός 13άρης. Και εγώ ο τυχερός γαμπρός. Καλό παιδί φαίνεσαι, τρομάρα σου. Είμαι. Αλλά αγαπούσε Παναθηναϊκός. Τώρα φυρί το πας για μάλωμα πάλι δηλαδή. Άστα να πάνε στα κομμάτια τα σωματιακά. Δίκιο έχεις. Έχεις κανένα σίγουρο?
Σίγουρο. Το μόνο σίγουρο που έχω είναι ότι ο Παναθηναϊκός θα χάσει αυτή τη βδομάδα. Να με κοροϊδεύεις τώρα. Μα τώρα, παιδιά, είμαστε. Ορίστε, Παναθηναϊκός Ολυμπιακός έχω βάλει 2. Δηλαδή, ήττα του Παναθηναϊκού. Κοίτα, φίλε. Κι εγώ έχω την προαίσθηση ότι θα χάσει. Ποιος ο Παναθηναϊκός? Όχι, ο Ολυμπιακός. Μα για στάσου με δουλεύεις τώρα. Ο Παναθηναϊκός θα χάσει, ο Ολυμπιακός θα χάσει. Οι δυο τους παίζουν, τότε ποιος θα κερδίσει? Η Μαρία, η Πενταγιώτισσα. Πάλι για τις ομάδες μαλώνετε. Λάθος. Φίλοι, καρδιοφίλοι, τα φτιάξει η Ολυμπιακάρα με το ένδοξο τριφύλι. Μπράβο, εγώ μίλησα με τον κύριο διοικητή και θα βγείτε σε λίγο. Έκτακτα. Περιμένετε και φρόνημα. Τι έγινε, κύριε Αριστίδη, τι πράγματα είναι αυτά? Τα πράγματα είναι μια χαρά. Το φρέσκο τους φρεσκάζει το μυαλό. Τι θες να πεις? Θέλω να πω πως ο Νίκος με τον πατέρα του τα φτιάξανε και είναι αγκαλιά μες στο κλουδί σαν δυο πουλιά. Τα κατάφερα να τους βγάλω. Κάτσε να τους περιμένουμε. Είσαστε ελεύθεροι. Μπορούμε να φύγουμε. Να φύγετε. Καλημέρα. Καλό. Γλυκιά μου Μαρίνα, έχεις τον γλυκύτερο πατέρα. Πάμε, πατέρα. Πού πάτε? Κι εγώ τι δέσποτος δηλαδή? Δεν σας ξέρω, κύριε. Πάμε, πατέρα. Κύριε Αριστίδη, φεύγει. Φώναξε ένα φύλακα να την πιάσει. Όπως τα κατάφερες, καλά να τα πας. Εγώ τα κατάφερα. Μαζί με τον πατέρα της τα καταφέραμε. Μαρίνα. Γεια στάσου, ρε παιδάκι μου. Δώσε μου το σακάκι μου. Καλό παιδί φαίνεται. Και είναι και πλακατζής. Χαρά στα μούτρα. Δεν θέλω για άντρα μου ένα που το μυαλό το έχει στα πόδια των ποδοσφαιριστών. Αδυναμίες είναι αυτές. Ρε ζηλίκια είναι. Που έχεις όλη γειτονιά. Καλά. Μαρίνα. Αχ, ρε Μαρίνα. Πάψε να μασάς τα αυτιά μου σαν κροταλίας και μου δίνεις τα νεύρα. Πάψε. Πελάτης ήρθε, πήγαινε στη δουλειά σου. Όλο εγώ πηγαίνω, τράβα και εσύ μια φορά. Εγώ είμαι άρρωστος, δεν με βλέπεις. Δηλαδή τι έχεις? Ερωτικών παραλήρημα. Άρε Μαρίνα, γιατί που το έκανες αυτό? Τι σου έκανε δηλαδή? Σου ζήτησε δανεικά? Πάψε στούρνο και πήγαινε στη δουλειά σου να δεις τι θέλει ο άνθρωπος. Πήγαινε. Μαρίνα, αν σε χάσω θα χαθώ. Να χαθείς. Δεν τρέπεσαι να κάνεις έτσι κοντζά μαντράχαλος. Δεν το θέλω, κύριε Αριστίδη, μόνο του μου έρχεται. Άρε Μαρίνα, όλη τη νύχτα δεν έκλεισα μάτι εξαιτίας της. Σαν νυχτοφύλακα στριφογύριζα. Και δεν σου φαίνεται τρομάρα σου πως είσαι ερωτευμένος? Δεν μου φαίνεται, αλλά είμαι, κύριε Αριστίδη. Έλα μην κάνεις έτσι και μου σπαράει στην καρδιά. Άρε Μαρίνα, αν μου φύγεις θα τρελαθώ, ρε. Μη χτυπιέσαι, βρε, και θα κοιτάξω να σας τα φτιάξω εγώ. Το απόγευμα θα πάμε σπίτι της. Κύριε Αριστίδη, μου λες τέτοια πράγματα. Αν μου το κάνεις αυτό το πράγμα ο φτερωτός ιός της Αφροδίτης, θα σε ευγνωμονεί. Λοιπόν, εγώ θα πάω μόνος μου και εσύ θα περιμένεις εδώ. Κάνε ό,τι σε φωτίσει ο Θεός. Αρκεί να μας τα φτιάξεις, κύριε Αριστίδη. Πάρ' και τα λουλούδια να την καλοπιάσεις. Άσε τα λουλούδια, θα τα φέρεις εσύ όταν θα σε φωνάξω. Να πας στο καλό, καλή επιτυχία και η ώρα η καλή. Ο αρχηγός μου το βάλε στα πόδια. Ωραία, δεν υπάρχει κάτια. Μη φωνάζετε, παιδιά. Μη φωνάζετε, να χαρείτε τη μάνα σας. Τίποτα. Τι έγινε? Εντάξει τα πράγματα. Η Μαρίνα είναι χρυσό κορίτσι. Σε περιμένει. Στην υγειά σου κούκλα μου. Στην υγειά σου πεθερέ Ολυμπιακάκια. Στην υγειά σου πράσινο κουτόχορτο. Καλό ήταν. Αυτά να σου λείπουνε. Τα είπαμε με τον κύριο Αριστίδη. Αν δεν κόψει το προπό και το ποδόσφαιρο, δεν σε παίρνω. Α, έχουμε και όρους δηλαδή, Βεβαίως. Και όρους που αν δεν τους στηρίξεις, δεν θα χάσεις μόνο τη Μαρίνα, αλλά θα χάσεις και τη δουλειά σου. Αντούμπλεξ χάσιμο δηλαδή. Εσύ δεν μιλάς, κύριε συνάδελφε? Τι να πω, αυτά έχει ο έρωτα. Έρος ανήκατε μπάλαν που λέγανε και οι αρχαίοι μόνο πρόγονοι. Λοιπόν, είμαστε σύμφωνοι. Σύμφωνη κούκλα μου, κομμένα και τα δυο. Άντε στην υγειά σου. Αν θες πολύ να σ' αγαπώ και να είμαστε
προβώ, τα γήπεδα την μπάλα. Νοικοκύρη θέλω άντρα, να είναι φίνος και καλός, κι όχι πάνω σε μια μάντρα να φωνάζει σαν τρελός, κι όχι πάνω σε μια μάντρα να φωνάζει σαν τρελός. Το βάλα πια πλέον σκοπό, και θα σε συμμορφώσω, γιατί αλλιώς δεν θα ντραπώ, για πάντα την γλυτσιά σου να σου δώσω. Νοικοκύρη θέλω άντρα, να είναι φίνος και καλός, κι όχι πάνω σε μια μάντρα να φωνάζει σαν τρελός, κι όχι πάνω σε μια μάντρα να φωνάζει σαν τρελός. Νοικοκύρη θέλω άντρα, να είναι φίνος και καλός, κι όχι πάνω σε μια μάντρα να φωνάζει σαν τρελός, κι όχι πάνω σε μια μάντρα να φωνάζει σαν τρελός. Αυτή ήταν βαλτή να ξέρεις. Μπράβο παιδιά, με υποχρεώσατε. Μου κάνατε την καρδιά μου περιβόλη τώρα. Γεια σου, Ερίκο. Τι έπαθε χθες ο Παναθηναϊκός? Τι έπαθε, μια χαρά είναι, γιατί? Μα να φέρεις οπαλία με τον Ολυμπιακό. Ναι, να δούμε εσείς οι αεκτζίβες τι θα κάνετε μεθαύριο. Εμείς θα τους ρίξουμε 5 και άλλα 5 σε εσάς. Σύνολο 10 δηλαδή, πάρτα μη στα χρωστάω. Η αεκάρα σκίζει. Πάψε και τρινιάρι και απαγορεύονται οι ποδοσφαιρικές συζητήσεις εδώ. 5 θα σας ρίξουμε, 5. Πάει και το ποδόσφαιρο μιλάς. Όχι κύριε Αριστίδη, 5 γαλόνια πετρέλαιο μου είπε να του ρίξω, ορίστε. Πού τον πέτυχες αυτό το Παναθηναϊκάκια? Ναι, στα φιστίκια με κέρδισε ρε. Άσε μας κύριε Τραμπαρίφα να κάνουμε τη δουλειά μας. Άι παράτα μας. Βρε με αυτό το ποδόσφαιρο λυσάξατε όλοι σας λυσάξατε. Τρία σου ρίξα. Όσα θα σας ρίξουμε στο πρώτο ημιχρόνιο. Θα σας κουρελιάσουμε, η αεκάρα σκίζει. Η Κυριακή θα τα πούμε. Θα σε περιμένω στο πέταλο έτσι, τον Μπερντέ. Θα μου δείξεις πως το παίζουνε να το παίξω κι εγώ? Όχι, να μην το παίξεις γιατί θα σου γίνει συνήθεια και θα το παίζεις συνέχεια. Όλο γράφεις 1, 2, χ. Δεν γράφεις σε κανένα 3. Ανάργηλε, άσε με ήσυχο γιατί θα δουλέψει φάπα. Τέλος. Το αφεντικό έρχεται. Τι κάθεστε εδώ? Δεν έχετε να κάνετε καμιά δουλειά? Πώς δεν έχουμε? Ο Ερίκος έγραφε προπό και εγώ δεν κοίταγα. Πάλι τα ίδια. Τι θα γίνει με σένα, μωρέ? Δεν θα βάλεις μυαλό? Πώς θα βάλω, αλλά λίγο με δώσεις, κατάλαβες. Θα αναγκαστώ να πω βαρύνες. Έλα μαρτυριάρι τώρα, ένα ταλαράκι έπαιξα. Κατάλαβες, μην το κόψω απότομα και με βλάψει. Να σε βλάψει τι, να σε βλάψει αφού είσαι βλαμμένος. Και κοίταξε κάποιο μήνυμα να συμπροφωθείς, γιατί δεν θα τα πάμε καθόλου καλά. Σήκω πάνω, που μου κάτσεις σαν βασάς. Ορίστε. Ώστε ένα ταλιράκι έπαιξες, Όχι, μην κοιτάς εκεί πέρα, προπαίδεια έκανα. Δεν είναι αυτό που φαντάζεσαι. Τότε αύριο θα μείνεις μέσα. Όχι αφεντικό, μην μου το κάνεις αυτό. Κυριακή και μέσα. Εγώ άλλοτε έφευγα Σάββατο και ερχόμουν Κυριακή βράδυ. Τώρα τι έγινε, άλλαξε το σύστημα δηλαδή? Έτσι φαίνεται. Μόνο εσύ θα λάβεις συστήματα. Δηλαδή τον επιλογία μου κάνεις και με βάζεις περιορισμό. Όπως θες πάντο, είπα θα μείνεις μέσα και θα μείνεις, τελείωσε. Αυτό θα μείνει ο Ανάργυρος. Ο Ανάργυρος δεν πρόκειται να μείνει και θα τον πάρω αύριο μαζί μου για δουλειά. Ανάργυρε, βάλει το ραδιοφωνό στα μάξι.
Πού θα το πάει το ραδιόφωνο, εγώ θέλω να ακούσω. Λίγο γρήγορα, εγώ θα σου δώσω. Όλοι θα είναι πάρει το ραδιόφωνο. Μουσίκα, μπρος, σταμάτησε. Πάντως τελευταίως εδώ μέσα συμβαίνουν πολύ περίεργα πράγματα δηλαδή. Και θα συμβούν ακόμα χειρότερα εάν εξακολουθείς αυτή την τακτική. Ανάργυρε, πάρε αυτά τα βελτία να τα καταθέσεις. Πού, στην τράπεζα? Ποια τράπεζα ρε όρνιο, σε πρακτορείο προπό. Όπου βρεις πρακτορείο μπες μέσα άστα και αύριο να μου φέρεις τα αποκόμματα. Κατάλαβα. Πάρε αυτό το κατοστάρικο, το 90 θα πληρώσεις, το δεκάρικο δικό σου. Άντε μπράβο. Πάλι κουβέντες έχουμε? Όχι, τι. Μη φεύγουμε. Είχες δεν είχες μέκλεισες μέσα Σαββατοκύριακο, έτσι. Αύριο βράδυ θα βγεις έξω που θα πας στη Βαρίνα. Για να δούμε. Του συναρπαστικού αγώνος Παναθηναϊκού ΑΕΚ για το πρωτάθλημα εθνικής κατηγορίας. Το αποτέλεσμα παρά τις προσπάθειες και των δύο ομάδων παραμένει ακόμα 0-0. Βενζίνα θέλω με τι θες να παρακαλέσαι. Αγαπητοί μου ακροατέ, ο Παναθηναϊκός κερδίζει ένα κόρνερ. Μέσα στα καρέ του δικέφαλου αετού έχουν συγκεντρωθεί τώρα όλοι οι παίκτες και των δύο ομάδων. Ο Παπαεμμανουήλ στείλει την μπάλα στην άκρη της Μεούλας. Και παίρνει φόρα, σουτάρει. Out. Βγάλτε το σκασμό! Αν δεν τελειώσει ο αγώνας δεν έχει βενζίνη. Το τι γίνεται μέσα στην περιοχή της ΑΕΚ είναι απερίγραπτο. Σου του Τομάζου προσκρούει στη δοκό. Η μπάλα επανέρχεται. Αποκλούει με κεφαλιά σου Τενίδης. Την μπάλα την παίρνει με τη χούτης. Τη δίνει στο τουμπέλι. Δεν βλέπω τι γίνεται. Σουτ! Σουτ! Γκολ! Παναθηναϊκάρα μου! Καλώς ορίσατε. Καλώς σε βρήκα. Τι έγινε, τα έβασες στα βελτία? Αμέ, να τα. 1, 2, 3, 4, 5. Αυτά είναι 5, εγώ σου δώσα 6. 6. 6 και ξερός. 6, 15, 90 δεν κάνουνε. Το άλλο που είναι? Καλά δεν μη φωνάζεις έτσι, μπορεί να το ξέχασε. Να αυτό εδώ θα είναι. Να σου κοπανίσω καμία χαζοπουλάδα να σου πω εγώ το ξέχασες. Αν δεν φταίσεις εσύ, φταίω εγώ που σου κάνω και οικονομία 3 τάλιρα. Σκάσε, έρχεται τα αφεντικό. Τι κάθεσαι βρε εδώ πέρα. Πήγαινε να ντυθείς. Η Μαρίνα σε περιμένει στο σπίτι της. Σου έχει και τραπέζι. Να τηγανίσω και κάνα σηκωτάκι. Φτιάξε απ' όλα. Οι γαμπροί θέλουν τάλιμα. Έχω φτιάξει και τυροπιτάκια. Φτιάξε και μπουρεκάκια. Δεν πετάει εσύ να πάρει λίγο κρασί? Εγώ. Γιατί η Μαρίνα που είναι? Η Μαρίνα έχει πάει απέναντι στη Λούλα να φτιάξει τα μαλλιά της. Καλά, θα στείλω τον Ερίκο όταν έρθει. Χριστός και Παναγία που θα στείλουμε το παιδί να μας πάρει κρασί. Γιατί να πάει για σύζυγος προορίζεται. Πρέπει να βάλει να κάνει δουλειές. Εσύ όλα τα ξέρεις. Έλα τώρα, άνοιξε το ραδιόφωνο εκεί πέρα. Και τώρα τα αποτελέσματα του προπό. Κατά τους σημερινούς αγώνες σημειώθησαν τα κάτωθια αποτελέσματα. Παναθηναϊκός ΑΕΚ 2-0, σημειώσατε 1. Ολυμπιακός Πειραιώς Φωστήρ 3-1, σημειώσατε 1. ΠΑΟΚ Άρης 0-0, σημειώσατε Χ. Πανιόνιος Απόλλων Αθηνών 2-2, σημειώσατε Χ. Πιερικός Πανεγιάλιος 3-3, σημειώσατε Χ. Τι αποτελέσματα μόνο από 3 αγώνες. Τα άλλα δεν ήρθαν ακόμα? Όχι ακόμα. Μάλιστα. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Επαναλαμβάνουμε τα αποτελέσματα του προπό. Παναθηναϊκός ΑΕΚ 2-0, σημειώσατε 1. Ολυμπιακός Πειραιώς Φωστήρ 3-1, Χριστιανέ μου το σνόρτι πάει το κουμπί, δεν παρανοίξεις. Και τι δεν πάει? Μα αυτά τα κάλια. Σημειώσατε Χ. Πανιόνιος Απόλλων Αθηνών 2-2, σημειώσατε Χ. Καλησπέρα, πατέρα. Καλώς τον Λεβέντη μου. Έλα, πέρασε μέσα, πέρασε. Έλα μέσα, παιδάκι. Καλησπέρα, μαμά. Καλώς το παιδί μου, καλώς μου το. Εμένα με συγχωρείς αγοράκι γιατί έχω το τηγάνι στη φωτιά. Καλά, ελεύθερα, πήγαινε. Καλά, τι γίνεται, έτσι φανερά τα παίζεις. Και δεν σε είδε η Μαρίνα να στα πετάξει. Η Μαρίνα δεν είναι εδώ, πήγε απέναντι στο κουρίο να φτιάξει τα μαλλιά της. Α, τι έγινε, πήρες αποτελέσματα? Ναι, τώρα το ραδιόφωνο, άστα. Πληθώρα ισοπαλιών. Χήμαρο στα χ. Αυτά εδώ είναι. Αυτά εδώ. Για να δω τι έχω κάνει κι εγώ σήμερα.
Για δώσε μου τον άσο. Λοιπόν, 1-1, χ. 2-1, χ. Πάει το πρώτο. 1-1, χ. 2-1, χ. Τίποτα κι αυτό. Και σε αυτά δεν κάνεις τίποτα. Έτσι, Για να δω από περιέργεια ένα που ξέχασε να μου ρίξει εκείνος ο χαζοανάρκιος. 1-1 χ. Χ. 2-1 χ. Δεν είναι δυνατόν. 1-1 χ. 2-1 χ. Δεν είναι δυνατόν. Κι όμως είναι. Έπιασα 13. Γιατί εδώ δεκάρια. Πού τα δάντα. Ερίκος και 13. Ερίκος ο 13ος. Πίσω και σας έφαγα. Είμαι ο Ερίκος ο 13ος εγώ. Φέρτε μου το άσπρο μου το άλογο αμέσως. Χριστέ και Παναγία, τρελάθηκε ο καπνός. Ερίκο, παιδί μου. Πίσω οι ρόδοι. Πίσω σου λουμπάνια. Καβαλήστε τα άλογα, φεύγουμε αμέσως για την 3. Είμαι ο Ερίκος ο 13ος που έπιασε 13. Ορίστε αν δεν πιστεύετε και το θέμα. Ορίστε. Αυτό εδώ. Να και το σπίτι μου. Ερίκος ο 13ος. Ερίκος ο 13ος. Πάρε πια la καλυθέα. Πάρε κουρμπάνια. Πάρε. Έτσι που λέτε τρελάθηκε. Από το δελτίο που κέρδισε και δεν το έχει καταθέσει. 1, 2, 1, 2, 1, 2, χ. 1, 2, χ. 1, 2, χ. 1, 2, χ. Τι λέτε γιατί δεν θα γίνει καλά. Και πολύ σύντομα. Θα του εφαρμόσω μια καινούργια θεραπεία και σε 15 μέρες θα τον παραλάβετε γνωστικότερο από τη γνωστικούς. Μακάρι, γιατρέ μου. Μην ανησυχείτε καθόλου. Όπως ήρθε, έτσι δεν φύγει. Σας ευχαριστούμε, γιατρέ. Σας υπογράφω. Εντός 15 ημερών θα είναι τελείως καλά. Λοιπόν, πώς αισθάνεσαι? Μια χαρά, γιατρέ, μια χαρά. Πάνε και τα κοντάρια, πάει και το 1-2 χ. Τι σου είναι αλήθεια ο άνθρωπος, Στα καλά καθούμενα μπορεί να την ψωνίσει. Δεν είχα κι άδικο όμως, γιατρέ, 13 ήταν αυτό, δεν ήταν επεξεγέλας. Ναι, 13 όμως που είχε πιάσει μόνο 30.000 και που το είχαν πιάσει άλλοι 30. Μην μου το ξαναπείς, γιατρέ, γιατί θα να τρελαθώ. Δηλαδή τσάμπα τρελάθηκα. Βεβαίως. Ευτυχώς, γιατρέ, που με έκανες καλά, γιατί θα ήμουν ο φθηνότερος τρελός. Έρχεται η μυστή σου. Α, μάλιστα. Πολύ σε αγαπάει αυτή η κοπέλα. Το ξέρω, γιατρέ. Θέλω μια χάρη να μου κάνετε. Τώρα που θα έρθουν απάνω, θέλω να τους πείτε και οι δύο στη μισθή μου ότι επιβάλλεται για θεραπευτικούς λόγους και προπώ να παίζω και στα γήπεδα να πηγαίνω, Βεβαίως και επιβάλλεται. Γιατρέ μου, να σε φιλήσω. Είσαι ο καλύτερος τρελογιατρός. Ευχαριστώ. Γεια σου, Ανάργυρα. Έλα. Έλα, μη φοβάσαι, ρε, δεν θα γκολ. Είναι εντάξει, κύριε Αριστίδη. Εντάξει, μη φοβάσαι. Δηλαδή ξετρελάθηκε. Και βέβαια ξετρελάθηκα, ρε. Πώς είμαι απ' όξω. Δείξε μου το χαρτί σου. Ορίστε, πάρ' το. Τροπή, Ερίκο, τροπή. Μα τι τροπή, κύριε Αριστίδη, δεν τον ακούς. Δεν φτάνει που αυτός με τρέλανε, παρά μου ζητάει και απολυτήριο τρελοκομείο από πάνω. Έλα, μην νευριάζεις, ο γιατρός είπε να μην συνεχίζεσαι. Όχι μόνο να μην συνεχίζομαι, αλλά να μην μου πηγαίνετε και κόντρα. Θα είσαι πιο όμορφη νυφούλα. Και μην ξεχάσεις να γράψεις τα ονόματά μας κάτω από το παπούτσι σου. Έχουμε καιρό. Ο γάμος θα γίνει στις 5 και είναι ακόμα 4. Φαντάζομαι τη χαρά του Ερίκου. Μπράβο! Μπράβο, παιδιά, έτσι! Έλα, πάσα, σουτ, κεφαλιά, βγήκε! Αχ, τι χάσαμε! Σιγάρε, Χριστιανέ μου, θα τρελαθείς. Μη φοβάσαι, την έχω περάσει. Θαύμα δεν παίζει ο Παναθηναϊκός. Πώς, θαύμα. Τι να σου κάνω, μας είπε ο γιατρός να μην σου πηγαίνουμε κόντρα. Παναθηναϊκός! Φώναζε γιατί δεν φωνάζει. Πώς, φωνάζει. Παναθηναϊκός!
πώς. Θα σκίσουμε σήμερα. Αλλά πρέπει να πηγαίνουμε, στις 5 παντρεύεται. Α, δεν είμαστε καθόλου καλά μου φαίνεται. Θα αφήσουμε το μάτι να πάμε για πουρνάρια τώρα. Το γάμο θα κοιτάξουμε τώρα. Μα δεν είναι σωστό. Πρέπει να είμαστε στην ώρα μας. Α, μην μου πηγαίνεις κόντρα για θα ξανατρελαθώ. Στις 5 που θα τελειώσει το μάτι θα πάρουμε ένα ταξί και σε 10 λεπτά θα είμαστε στον Άγιο Λουκά. Μα έτσι είναι. Μπράβο Λουκανίδη! Μα δεν τρώγεται πια, 5,5 ώρα. Απορώ τι έγινε και ο άντρας μου. Από τις 3 ξεκίνησε να πάει να τον φέρει. Έτσι είναι ο κύριος Σερίκος, πάντα καθυστερημένος. Εμένα 3 νίκια μου καθυστερεί. Δεν μπορώ να περιμένω άλλο, θα σηκώθω να φύγω. Ρεζίλη με έκανε. Πού πας κοπέλα μου, 3 χρόνια περίμενες αυτή τη στιγμή. Κύριε Αριστίδη, εγώ βάζω στοίχημα ότι με την ιδέα του γάμου ξανατρελάθηκε και πήρε τα βουνά. Να το έρχεται. Μη φύγεις καλέ μου άνθρωπε, να κάτσεις να πάρεις και μπομπονιέρα. Γεννηθήκαμε. Με συγχωρείς κυρία Δελαπόρτα, αλλά μόλις κλείσει αυτή η πόρτα του γηπέδου κλείνει. Ούσο ο Θεός συνέζεψε, γήπεδο μη χωριζέτο. Ορίστε.